Ανάσα. Θα ήταν υπερβολή να σταματήσεις τώρα. Και αυτοί ξέρουν. Εσύ ξέρα πως η κάθε λέξη που μιλάνε είναι αληθινή. Αλήθεια είναι. Κάποιες λέξεις έχουν από το σώμα. Λίγες από την καρδιά. Ανασένουν. Και κάθε ανάσα νιώσω σαν δάκρυ. Το άλλο μισό κι αυτό το κρύψατε. Θα ήταν υπερβολή να αναζητώ. Hello mate, how you doing? What can I get you? Double espresso. Double espresso? Anything else at all? Okay, great. Κυριακή μεσημέρι. Και πως κάθε Κυριακή μεσημέρι, σύμφωνα με εκείνο το τραγούδι, το φως ανατινάζει. Μ' αγκαλιάζει. Με διαχέει. Γινόμαστε ένα. Μοιραζόμαστε τα ίδια χαρακτηριστικά. Αποκτώ την ταχύτητά του. Και ταξιδεύω όπου θέλω, σε χώρο και χρόνο. Επιστρέφω στο κάμπινγκ. Στο κάμπινγκ ενός άλλου καιρού. Μοιάζει τόσο κοντινός, μα είναι τόσο μακριά. Θέλω να τραγουδήσουμε πάλι τη νιώτη μας. Να διεκδικήσουμε τη νιώτη που χάνουμε. Θέλω να παλέψουμε. Πάνω στην άμμο, τη ζεστή και τη γόνιμη. Θυμάσαι που μου έλεγες πως στον ερμηνιστή ο χρόνος σταματάει. Είχες βρει μάλιστα κατά γιατί. Η κλεψίδρα του χρόνου, έλεγες, έσπαγε και η άμμος της έπεφτε πάνω στη γη. Και έτσι ο χρόνος πια δεν κυλούσε. Και αν δεν με πιστεύεις, έλεγες, να η άμμος. Θυμάσαι τις υποσχέσεις σου κάθε φορά πριν πάμε στο κάμπινγκ. Σε ατέλειωτες νύχτες στην παραλία, με κρασί, χορό, φωτιές και μικρές γλυκές Γερμανίδες. Δεν με πείραξε που οι υποσχέσεις σου δεν πραγματοποιήθηκαν. Πάντα προτιμούσα το μέτρημα των άστρων που πέφταν και τις ευχές.
ποτέ δεν σου είπα πόσο πολύ σ' αγαπάω.